Καλημέρα σας. Χαίρετε. Ίσως το γνωρίζετε. Στα τελευταία χρόνια της ζωής του, ο Μπετόβεν είχε κουπαθεί εντελώς. Έτσι, μία από τις πιο όμορφες συμφωνίες του τις έγραψε και τις παρουσίασε στο κοινό, χωρίς να ακούει καθόλου. Δεν ήταν σε θέση να ακούσει ούτε μία νότα. Όταν έδωσε μάλιστα αυτή την παράσταση και τελείωσε να διευθύνει την ορχήστρα, έμεινε για λίγο κοιτώντας την ορχήστρα του με τα νότα στραμμένα προς το κοινό, όπως κάνει συνήθως κάθε μαέστρος, και το πρώτο βιολί αναγκάστηκε να τον πιάσει απαλά τους ώμους και να τον στρέψει προς το κοινό για να δει ότι όρθιοι χειροκροτούσαν και επεφημούσαν αυτό το υπέροχο μουσικό έργο που είχε δημιουργήσει. Δηλαδή, ο Μπετόβεν δεν άκουγε τη μουσική του με τα αυτιά του σώματος. Την άκουγε με έναν εσωτερικό τρόπο. Τι άκουγε λοιπόν ο Μπετόβεν? Τι είδε ο Παύλος ξαφνικά και μετεστράφη εντελώς? Τι είδαν οι μαθητές στο όρο Σταβόρ κοιτώντας τον Ιησού στη μεταμόρφωση? Και τι είδε και ο Μπιλ Θέτφορντ μια μέρα στον κήπο του? Ποιος είναι ο Μπιλ Θέτφορντ, να θυμίσουμε? Ναι, είναι ο συνάδελφος της Έλενης Σάκμαν, ο διευθυντής του τμήματος στο Presbyterian Hospital της Νέας Υόρκης, με τον οποίο δουλεύανε μαζί, και ήταν αυτός ο οποίος κάθε πρωί 7,5 ώρα καθόταν μπροστά στη γραφομηχανή τότε και η Έλενη Σάκμαν του υπαγόρευε αυτά που είχε ακούσει, τα οποία τα είχε γράψει στενογραφικά γιατί ερχόντουσαν με μεγάλη ταχύτητα, και έτσι αυτός τα έγραφε στην μηχανή, στην γραφομηχανή. Να θυμίσουμε ότι η Έλενη Σάκμαν ήταν αυτή που άκουγε όλα αυτά που μοιραζόμαστε, δηλαδή τα μαθήματα θαυμάτων, αυτά που μετά έγιναν ένα βιβλίο που ονομάστηκε Μαθήματα Θαυμάτων. Αυτή λοιπόν άκουγε κάτι, όπως ο Μπετόβεν άκουγε κάτι μέσα στο νου της, στα βάθη του νου. Και ο Μπιλ Θέτφορντ μια μέρα στον κήπο του σηκώσει τα μάτια του και είδε τους ανθρώπους που ήταν γύρω, όχι με το σώμα τους όπως το βλέπουμε με τα μάτια του σώματος, αλλά σαν στήλες φωτός. Αυτές είναι επαφές με μια άλλη πραγματικότητα, ή θα λέγαμε με το αληθινό όμορφο ή το χαρούμενο όμορφο, όπως όνειρο που λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Υπάρχει ένα όμορφο και χαρούμενο όνειρο αυτού του κόσμου, αλλά λίγο διαφορετικού. Λοιπόν, σε αυτό το όνειρο, το χαρούμενο, μπορούμε να πάμε με μαθήματα όπως το σημερινό. Μάθημα 159. Δίνω τα θαύματα που έχω λάβει. Κανένας δεν μπορεί να δώσει ό,τι δεν έχει λάβει. Για να δώσεις ένα πράγμα, απαιτείται πρώτα να το έχεις στην κατοχή σου. Εδώ οι νόμοι του ουρανού και του κόσμου συμφωνούν. Εδώ όμως και διαχωρίζονται. Ο κόσμος πιστεύει ότι για να έχεις ένα πράγμα στην κατοχή σου, πρέπει να το κρατήσεις. Η σωτηρία διδάσκει το αντίθετο. Να δίνεις είναι ο τρόπος με τον οποίο αναγνωρίζεις ότι έχεις λάβει. Είναι η απόδειξη πως ό,τι έχεις λάβει είναι δικό σου. Καταλαβαίνεις ότι έχεις θεραπευτεί όταν προσφέρεις θεραπεία. Αποδέχεσαι ότι η συγχώρεση έχει επιτευχθεί στον εαυτό σου όταν συγχωρείς. Αναγνωρίζεις τον αδερφό σου ως τον εαυτό σου και έτσι αντιλαμβάνεσαι ότι είσαι ακέραιος. Δεν υπάρχει θαύμα που δεν μπορείς να δώσεις, επειδή όλα σου δίνονται. Κοιτάξτε αυτό το συντριβάνι. Είναι ένα νερό το οποίο το δίνει στον εαυτό του για να το έχει, για να το ξαναδώσει. Εάν οποιοδήποτε τμήμα του συντριβανιού σταματούσε να ξαναεπιστρέφει το νερό στον εαυτό του, όλο το συντριβάνι θα σταματούσε. Είναι μια πολύ ωραία εικόνα συμβολική του ότι δίνω στον εαυτό μου δίνεται και έτσι έχω αυτή την αυθονία. Πολύ εύγλωτη αναλογία. Η όραση του Χριστού είναι ένα θαύμα. Βγάζει πολύ πιο πάνω από τον εαυτόν της, γιατί καθρεπτίζει την αιώνια αγάπη και την αναγέννηση της αγάπης που ποτέ δεν πεθαίνει, αλλά η οποία έχει συγκαλυφθεί. Εδώ μας λέει λοιπόν ότι η όραση του Χριστού
την οποία μπορούμε να αποκτήσουμε, να ενεργοποιήσουμε μάλλον, πηγάζει από κάπου πολύ πιο πέρα από τον εαυτό της. Δηλαδή, η συγκεκριμένη όραση για την οποία μας μιλάει θα μας δείξει τι? Έναν κόσμο μέσα σε ένα όνειρο πάλι, αλλά θεραπευμένο, ένα κόσμο που επικρατεί η συμφόρεση, η κατανόηση ότι όλοι είμαστε φως, όλοι είμαστε συνδεδεμένοι, έστω και αν ταυτόχρονα αντιλαμβάνουμε ότι έχουν σώματα, μιλούν, δρούν, έστω και αν δρούν με τρόπους επιθετικούς, αναγνωρίζω ότι πίσω από την λύθη τους και την άγνοιά τους υπάρχει ένα καθαρό φως αγάπης. Καθώς αλληλεπιδρώ με εκείνο το φως, από το επίπεδο του δικού μου φωτός, το θυμάμαι. Εδώ μας συνδέει και με το μάθημα 158 το προηγούμενο που μας έλεγε όχι πώς να δούμε το σώμα, η ερώτηση δεν είναι πώς να δω το σώμα, αλλά πώς να δω τον άλλον αναμάρτητο, πώς να τον δω αθώο, κοιτώντας πέρα από το σώμα, πέρα προς αυτό που είναι, κοιτώντας προς τα εκεί λοιπόν, αρχίζει η όραση του Χριστού κάποια στιγμή. Το συνδέει με το μάθημα 159. Ακριβώς, γιατί το κάθε μάθημα στηρίζεται στο προηγούμενο και σε προηγούμενες ιδέες. Με την ευκαιρία γι' αυτό λοιπόν να πούμε ότι αν πρόσφατα ξεκινήσατε να παρακολουθείτε αυτά τα μαθήματα και δεν έχετε παρακολουθήσει από την αρχή, ένθερμα σας προτείνουμε να επιστρέψετε από το πρώτο μάθημα για να μπορείτε να κατανοείτε πιο εύκολα αυτά που λέγονται τώρα, αλλά και γιατί έχετε χάσει πολύ ωραία μαθήματα. Η όραση του Χριστού απεικονίζει τον ουρανό επειδή βλέπει έναν κόσμο τόσο όμοιο με τον ουρανό που ό,τι ο Θεός δημιούργησε τέλειο μπορεί να καθρεφτιστεί εκεί. Ο πραγματικός κόσμος απεικονίζει την αθωότητα του ουρανού. Η όραση του Χριστού είναι το θαύμα από το οποίο όλα τα θαύματα γεννιούνται. Είναι ο δεσμός με τον οποίο ο δότης και ο παραλήπτης ενώνονται στην προέκταση του εαυτού τους εδώ στη γη, όπως είναι ένα στον ουρανό. Ο Χριστός δεν βλέπει καμιά αμαρτία σε κανένα και στα μάτια του οι αναμάρτητοι είναι ως ένα. Η αγιοσύνη τους δόθηκε από τον Πατέρα του και από τον ίδιο. Ο δότης και ο παραλήπτης λοιπόν ενώνονται στην προέκταση του εαυτού τους εδώ στη γη όπως και στον ουρανό. Η όραση του Χριστού είναι η γέφυρα ανάμεσα στους κόσμους. Και την δύναμή της μπορείς με ασφάλεια να εμπιστευτείς για να σε μεταφέρει από αυτόν τον κόσμο σε έναν κόσμο ολοκληρωτικά φτιαγμένο από συμφόρεση. Να ρωτήσουμε εδώ, από ποιον κόσμο θα μας πάρει να μας πάει πού? Είναι μια ερώτηση. Από τον κόσμο που σκεφτόμαστε, δεν είναι να μας πάρει από τον κόσμο εδώ έξω από αυτά που βλέπουμε, και από τον κόσμο των μορφών. Εννοεί μέσα στο νου μας να μας πάρει από τον λάθος νου και να μας πάει στον ορθό νου. Αυτό τον κόσμο εννοεί. Γιατί στον ορθό νου, από εκεί μπορούμε να δούμε και τον εαυτό μας και τους άλλους. Αναμάρτητος. Πράγματα που φαίνονται εδώ συμπαγή είναι απλώς σκιές εκεί, διαφανή, αμυδρά βλεπόμενα, μερικές φορές ξεχασμένα και ποτέ ικανά να παρεμποδίσουν το φως που ακτινοβολεί πέρα από αυτά. Η αγιότητα έχει επιστρέψει στην όραση και οι τυφλοί μπορούν να δουν. Αυτό είναι το μοναδικό δώρο του Αγίου Πνεύματος, το θησαυροφυλάκιο που μπορείς να στραφείς με τέλεια βεβαιότητα για όλα τα πράγματα που μπορούν να συνεισφέρουν στην ευτυχία σου. Όλα βρίσκονται ήδη εδώ. Όλα μπορεί να τα λάβει κανείς απλώς και μόνο με το να τα ζητήσει. Εδώ η πόρτα δεν είναι ποτέ κλειδωμένη και σε κανέναν δεν αρνείται η παραμικρή του παράκληση ή η πιο επίγουσα ανάγκη του. Δεν υπάρχει ασθένεια που δεν έχει θεραπευτεί, ούτε έλλειψη που δεν έχει διορθωθεί, ούτε ανάγκη που δεν έχει ικανοποιηθεί μέσα σε αυτό το χρυσό θησαυροφυλάκιο του Χριστού. Εδώ θυμάται ο κόσμος τι χάθηκε όταν πλάστηκε. Διότι εδώ επιδιορθώνεται, γίνεται καινούριος και πάλι, αλλά από μια διαφορετική άποψη. Ό,τι προοριζόταν να γίνει ο οίκος της αμαρτίας, γίνεται το κέντρο της λύτρωσης και η αιστεία του ελέους, όπου αυτοί που υποφέρουν θεραπεύονται και είναι ευπρόσδεκτοι. Κανένας δεν θα διωχθεί από αυτόν τον νέο οίκο, όπου η σωτηρία τον περιμένει. Κανείς δεν του είναι άγνωστος. Κανένας δεν του ζητά τίποτε άλλο εκτός από το δώρο της αποδοχής του, του καλωσορίσματός του.
Μας λέει λοιπόν ότι ακόμα και αν κρίνουμε με τα συνηθισμένα κριτήρια, με τα μάτια του σώματος, κάποιον ως πολύ αμαρτωλό, διεστραμμένο, μοχθηρό, με πράξεις εγκληματικές που νιώθουμε αποστροφή για αυτές, παρόλα αυτά υπάρχει ένας τρόπος να δούμε που ξεπερνάει τα φαινόμενα αυτού του κόσμου, ξεπερνάει τις πράξεις, δηλαδή ένας τρόπος που είναι έξω από το όνειρο που θεωρούμε πραγματικό κόσμο. Γιατί μέσα στον πυρήνα του, ακόμα και το πιο στιγερό, μοχθηρό ανθρώπινο πλάσμα, όπως το βλέπουμε με τα μάτια του σώματος, στον πυρήνα του έχει καθαρό φως, έχει αγάπη, που απλώς την έχει λησμονήσει. Εδώ λοιπόν, καθώς το θυμόμαστε εμείς, έστω για 3 δευτερόλεπτα, θα βγάλει μια σκέψη να περάσει. Να πούμε μέσα μας όμως παρόλα αυτά, αυτός έχει μέσα του φως αγάπης καθαρό, είναι πνεύμα αθώο. Με αυτά τα 3 λεπτά ο δικός μου νους θεραπεύεται και στέλνω ένα μήνυμα στην παγκόσμια δεξαμενή, στην παγκόσμια νοόσφαιρα, ότι ναι, υπάρχει μια αλήθεια που είναι πέρα από τα φαινόμενα. Πράγματι, θεραπεύουμε την ίδια στιγμή που το κάνω αυτό. Ναι. Η όραση του Χριστού είναι ο Άγιος Τόπος, όπου οι κρίνοι της συγχώρεσης έχουν τις ρίζες τους και την καλόκαρδη φροντίδα που προσφέρει η αγάπη του Χριστού. Και γίνονται οι αγγελιαφόροι του, οι οποίοι δίνουν έτσι όπως έλαβαν. Οι κρίνοι του δεν φεύγουν από τον οίκο τους, ούτε μεταφέρονται πίσω στον κόσμο. Οι ρίζες τους παραμένουν. Δεν φεύγουν από την πηγή τους, αλλά φέρνουν μαζί τους την αγαθοεργία της πηγής τους και μετατρέπουν τον κόσμο σε έναν κήπο, όμοιο με αυτόν από τον οποίο προήλθαν και στον οποίο επιστρέφουν. Τώρα είναι διπλά ευλογημένοι. Τα μηνύματα που έφεραν από τον Χριστό έχουν παραδοθεί και έχουν επιστρεφεί σε αυτούς. Και αυτοί τα επιστρέφουν χαρούμενα σε αυτόν. Είναι σαν το συντριβάνι που δείξαμε πριν. Ακριβώς. Ιδού η παρακαταθήκη των θαυμάτων που είναι στη διάθεσή σου για να δώσεις. Μην κρίνεις τον Υιό του Θεού, αλλά ακολούθησε το δρόμο που αυτός, εννοεί ο Χριστός, έχει χαράξει. Ο Χριστός έχει ονειρευτεί το όνειρο ενός συγχωρεμένου κόσμου. Αυτό είναι το δώρο του, δια το οποίο μπορεί να γίνει μια γλυκιά μετάβαση από το θάνατο στη ζωή, από την απελπισία στην ελπίδα. Ας ονειρευτούμε Αυτόν για μια στιγμή. Το όνειρό του μας ξυπνά στην αλήθεια. Η όρασή του δίνει τα μέσα για την επιστροφή στην αθάνατη και παντοτινή μας αγιότητα στον Θεό. Όταν μας καλεί λοιπόν το σημερινό μάθημα να δώσω τα θαύματα που έχω λάβει, προϋποθέτει ότι έχω λάβει κάποιο θαύμα, Μαρία, έτσι. Ναι, δηλαδή έχει γίνει μια αλλαγή μέσα στο νου μου και βλέπω τα πράγματα διαφορετικά. Εάν δίνω, δηλαδή έχω την αίσθηση ότι έχω συγχωρεθεί, την αίσθηση ότι είμαι παιδί του Θεού, την αίσθηση ότι είμαι κάτι πολύ παραπάνω από ένα σώμα, αυτό μπορώ να το δώσω και στον άλλον, δηλαδή να δω και τον άλλον έτσι. Και έτσι γνωρίζω ότι το έχω. Και μπορώ άραγε να δω τον εαυτό μου σαν φως καθαρό, αγνότητα, αθωότητα και αγάπη, χωρίς να συνειδητοποιώ ταυτόχρονα ότι αυτός ο εαυτός είναι όλοι, συμπεριλαμβάνει όλους. Γίνεται αυτόματα μία επέκταση εκείνη την ώρα στο νου. Δεν είμαστε πολύ συνειδητοί σε αυτό, γιατί δεν έχουμε μάθει να κοιτάμε προς αυτή τη μεριά. Αλλά είναι αυτό που λέει ότι και οι τυφλοί θα δουν. Δηλαδή είμαστε τώρα σαν τυφλοί που δεν βλέπουν το φως που έχουμε μέσα μας. Αλλά γίνεται ένα θαύμα, καθώς αλλάζει η αντίληψή μας, ανοίγουν και τα μάτια μας. Έτσι λοιπόν μπορούμε να ακούμε μουσική που δεν ακούν τα αυτιά, να βλέπουμε φως και αγνότητα που δεν βλέπουν τα μάτια του σώματος, κοιτώντας με την καρδιά, κοιτώντας με άλλο τρόπο, με την όραση του Χριστού, όπως τα λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Ναι. Ας πορευτούμε λοιπόν τη σημερινή ημέρα, έχοντας προθυμία να ανοίξουμε την εσωτερική μας όραση, τα εσωτερικά αυτιά, την καρδιά μας, να δούμε κάτι πέρα από τα φαινόμενα, πέρα από κάθε τι που εμφανίζεται να είναι ο συνάνθρωπός μας. Και καθώς θα το βλέπουμε για εκείνον, θα το νιώθουμε για τον εαυτό μας. Θα δίνουμε τα θαύματα που λάβαμε. Αν παρελπίδα αυτό μας δυσκολεύει, δεν πειράζει.
Μπορεί να μην είμαστε ακόμα έτοιμοι. Να ζητήσουμε όμως βοήθεια. Γιατί γίνεται. Και επειδή είναι πολλοί οι νόες που το κάνουν, θα βοηθηθούμε πολύ πιο σύντομα από όσο χρόνο θα έπαιρνε κάποτε. Επειδή τώρα βαδίζουν πολύ περισσότεροι στο μονοπάτι της συγχώρεσης, στο μονοπάτι του ό,τι δίνω, λαμβάνω και ό,τι λαμβάνω μπορώ να το δίνω. Σαν ένα συντριβάνι, αένα εις ροής. Καλή εξάσκηση λοιπόν, καλή μέρα να έχετε και ας μείνουμε ενωμένοι σε αυτό το δρόμο σήμερα. Και κάνοντάς το, δεν μένει παρά μόνο να χαιρόμαστε. Χαίρετε λοιπόν. Καλή σας μέρα.